Change fall. Οπ. Μην δες να πιέσεις κι άλλο. Είναι ο Sins Dead ρε μαλάκα. Ghost. Σου άρεσε boss. Να πάρω armor για τον Kenner ή όχι. Να πάρω armor. Ghost. And look. Εννοούς πέθανε η άλλη όμως. Timed out. Σκοπανίσαι το κοντάρι μάνας. You want to see again. At fourth round. Ghost. Μπορώ να κυνηγήσω εγώ. Κάνε γράμμα, κάνε. Ποιος το πήρε? Another round. Ωραία, πιέστε, απλά πιέστε. Ghost. Το game τώρα, το βλέπω. And he boot τα μαζί. Πιέζει το πώς το βλέπεις? Εμείς, προς τα μας. Θα κάνει. Ωραία, μάλλον. Ωραία, αυτό δεν ήταν καλό. Δεν θα πειράζει. Ήθελα να κάνω flash ρε και κάτι με έκανε πολύ μόνο. Flash τη σκότω να την κάνω.